Γεια σας! Καλώς ορίσατε στο πρώτο βίντεο ιστορίας που θα συνεχίζεται με μια συνέχεια. Όπως σας είπε και ο Apple στο προηγούμενο βίντεο, με τις ανακοινώσεις. Σε αυτό το πρώτο βίντεο θα σας δείξω τα σπίτια, τους τόπους, τα διαμερίσματα που μένουν οι φιγούρες μας. Σιγά σιγά θα μπαίνουν και καινούργιες φιγούρες στην ιστορία. Θα δείτε και θα κρίνετε μόνοι σας. Αυτή είναι η πρώτη πολυκατοικία. Στο τέταρτο και πιο ψηλό όροφο μένει ο Randy Orton μαζί με τον Booker T. Στον τρίτο όροφο μένει ο Gali μαζί με τον Sin Cara. Οι οποίοι όλοι που μένουν μαζί είναι και συγκάτοικοι και είναι μαζί. Θα δούμε στο μέλλον τι θα γίνει, θα συνεχίσουν να μένουν μαζί. Στο δεύτερο όροφο βρίσκεται ο Big Show μαζί με τον Undertaker. Και στον πρώτο και πιο χαμηλό όροφο βρίσκεται είναι λίγο σκοτεινά, αλλά δεν πειράζει. Βρίσκεται ο Christian, ο Triple H και ο Alberto Del Rio. Συνεχίζουμε τώρα σε ένα σπίτι που είναι μεγάλο, κοντά στην πολυκατοικία. Είναι το σπίτι του John Cena και του John Morrison. Βλέπετε υπάρχει πολύς χώρος. Είναι ένα από τα μεγάλα σπίτια και θα πάμε σε ακόμα ένα σπίτι που είναι αρκετά μεγάλο και αυτό. Τώρα θα το δείτε. Το τελευταίο σπίτι είναι εδώ με τον Sheamus. Θα φαίνονται πιο πολλά στα βίντεο, απλά τώρα είναι σκοτεινά. Τον Rey Mysterio και τον CM Punk. Αυτή είναι το τελευταίο σπίτι με τους συγκάτοικους. Είναι αρκετοί πιστεύω, θα βρίσκουν και άλλα σπίτια και καινούριες φιγούρες. Σας υπενθυμίζουμε ότι έρχονται καινούριες φιγούρες. Καινούριες φιγούρες θα το κάνουμε βίντεο, θα τις δείξουμε. Το βίντεο αυτό γύρισα εγώ, ο Lemon, μόνος μου, γιατί ένας πήγαινε να κάνει αυτό το βίντεο. Θέλω να σας υπενθυμίσω να κάνετε like στο βίντεο και subscribe στο κανάλι μας. Γεια σας!